Hello, θα παίξουμε ένα quick play μαζί! Quick play με τον Alex Lack. Αυτό είναι το intro μου και τα δικά μου βίντεο. Θα θέλετε μια Luminat, θα θέλετε το intro μου. Ας παίξουμε quick με τον Alex Lack. Δεν ξέρω τι κάνω. Ο τίτλος του βίντεο θα είναι «Δεν ξέρω τι κάνω». Είναι το πρώτο μου βίντεο και έτσι και καλώς και αλλιώς δεν ξέρω τι θα κάνω, δεν ξέρω τι κάνω. Μην κάνετε dislike το πρώτο μου βίντεο και θα λέγετε «Δεν ξέρω τι κάνω». Θα δούμε ο αδερφός μου πώς θα πάει στο Call of Duty 2. Μπράβο ρε, μπράβο. Θυμάσαι πως το έκανε. Μπράβο, μπράβο. Μπράβο νεολαία. Μινίτσα. Μινίτσα, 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 μινίτσα. Η καρδιώνα, δεν ξέρω τι λέω, είμαι βλάκας. Δεν ξέρω γιατί κάνω βίντεο. Απλά μου στείλε παράδειγμα και είπα ας πάμε να κάνω ένα βίντεο μόνος μου χωρίς το ξέρω κέφαλο. Και φωνακλάρα. Νικλάκ. Περιμένετε για να μην πλακώσει. This video is δεν ξέρω τι κάνω. Πήγαινε το βίντεο είναι. Welcome to Hollywood. Welcome to the Hollywood. Welcome to the Hollywood. Welcome to the Hollywood. Παίρνω το Roadhog. Παίρνω το Roadhog. Και πάω στη χείρα πως θα είναι τελείως dead γιατί δεν έχω κάνει βίντεο και έχω παίξει. Οπότε πιστεύω θα αγχωθώ. Γιατί σίγουρα θα γίνω ρεζίλι. Αυτό είναι το σίγουρο. Σίγουρα σε αυτό το βίντεο ο Alex Lack θα γίνει εσύ. Γιατί κάνουμε σήμερα ξεφτυλίζουμε τον Alex Lack. Σε αυτό το παιχνίδι μπορείς να κάνεις και να σου δείξουν οι άλλοι και να σου δείξουν οι άλλοι και να σου δείξεις. Ας πούμε όσο είναι αυτό, όταν γεμίζει μπορείς να κάνεις μια κίνηση. Αν δείτε ποια είναι του Roadhog, λέγεται Wall Hog, η τρύπα του γουρουνιού. Ο λάκκος του γουρουνιού μάλλον θα πρέπει να λέγεται. Alex Lack δεν είσαι καθόλου αστείος. Τελικά μερικές φορές πιστεύω θα κάνω βίντεο θα είναι πιο αστείο και ένα μπρόκολα από μένα. Αλλά τώρα τι να λέμε. Όμως τα λέμε αυτά γιατί τι κάνουμε σήμερα ξεφτυλίζεις με τον Alex Lack. Και αν ακούτε κάτι μικρές φωνούλες είναι το αδερφού μου που έλεξε να έρθει να φάει ξύλο. Γιατί πήρα πολύ τη ζωή και με τη shift πιάνεις στους άλλους και αν πατήσεις κλικ τη σωστή στιγμή τους χάσεις πολύ τη ζωή, κάπως έτσι. Δεν κατάφερα καν να πιάσω κανέναν, ναι. Η απόδειξη που σε αυτό το κάνουμε ξεφτυλίζουμε τον Alex Lack. Αφήστε με στην τρύπα του γουρνιού. Αφήστε με. Όχι! Σπαστικό κι έτσι γαμάτα σου! Έλα, θα σε πλακώσω στο ξύλο. Teleporter!
Τελέποτε είναι η ούλτρη τη συμμέτρα και σε βράζει όπου θέλεις, όπου θέλει αυτή. Ωραία να δείτε τι κάνεις και το κλικ και το λάθος στη στιγμή. Όλο! Θα δούμε τι κάνει ο λάκκος του γουριντού. Η ούλτρη του Roadhog, ο λάκκος του γουριντού. Αϊ! Αυτό κάνει! No! Κολοκέρτη! Σκαταφάε! Δεν έχω πω τίποτα άλλο. Ρε, ότι γεράζω κι έτσι! Ξέρω λέω πως και ο τίτλος, δεν ξέρω τι κάνω στο βίντεο. Απλά μου ήρθε να κάνω ένα βίντεο χωρίς τώρα γκρινιάρι και φορακλά. Βγήκε από το βίντεο! Ωραία, ούτε τα βίντεο μόνος μου μπορώ να κάνω. Κερατάκια! Σας κάνει κερατάκια! Σας έκανε κερατάκια! Έκανε πίσω από την οθόνη που ήταν το mouse, στο mouse κερατάκια! Σκοτάξτε το, έκανε κερατάκια στην κάμερα! Τι καλύτερα να πάρετε? Γαμώ σας! Ρε, πεθάνετε! Στο παιχνίδι θα σας φάω με τη Roadhog, με τον λάκκο του γουρνιού. Νικολά, μπορείς να πεις στον Ντάνι να έρθει, αν θέλει να έρθει στο βίντεο, να κάνουμε μαζί το βίντεο. Και θα έρθεις και εσύ αδερφή. Σολιέργα μοτοζού, σολιέργα μοτοζού. Τουλάχιστον υπάρχει κάτι ωραίο. Το εθνικό ύπνο του γαμότο. Πρώτη φορά θα λύσω ο πατέρας μου να έρθει στο βίντεο. Μπράβο, βραβείο! Πού είναι οι φάτσες μας, δεν φαίνονται. Ναι, έχω βάλει που φαίνονται. Πειράζει. Α, μόνος αφού, ναι. Ναι, και βλέπω το παιχνίδι. Δεν ξέρω τι θα κάνω. Σαν Roadhog. Δεν με βάρεσε. Ποιος με βάρεσε? Εσύ με βάρεσε, ρε. Πες ένα για τουλάχιστον. Γεια. Το βίντεο όπως ξέρω το τίτλος είναι δεν ξέρω τι κάνω. Σκηνοθέτηση Alex Lack. Σκηνοθέτηση έξτρα. Βλακίες και κουράδες. 30 seconds remaining. No. Να το βίντεο. Το βίντεο μου. Φωνάζω. Κάπου εδώ τελειώνει το βίντεο! Να το πάστε όλοι! Κάντε like και subscribe για να με βοηθήσετε! Δεν ξέρω τι κάνω! Αυτά τα βιντεάκια μου είναι κουράτες που βγαίνουν στο YouTube! Κάντε like, όχι dislike για να δείτε καλά βίντεο! Παίζω μόνος μου και δεν ξέρω τι κάνω. Παρακαλώ βοήθεια. Νίκλα, καλά να τελειώσει το βίντεο. Αν δεν ξέρω τι λες, κάντε like και subscribe και bla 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 bla. Please, κάντε like και subscribe. Δεν είστε subscribe γιατί δεν θα κάνετε subscribe τελειώς. Bye!